Η απαρχή του δημόσιου χρέους και της σημερινής χρεοκοπίας είναι η ρύθμιση του προπολεμικού χρέους της χώρας το 1964. Μισό λεπτό, μην μπερδέψετε. Μου λέτε η απαρχή της επιθύρες ελεγχόμενης χρεοκοπίας της χώρας ξεκινάει το 63-64. Ακριβώς. Με την αναγνώριση του προπολεμικού χρέους της χώρας και τη ρύθμισή του με εξαιρετικά απεικιοκρατικό τρόπο. Η συμφωνία αυτή υπογράφτηκε από τον κύριο Μητσοτάκη. Μισό, δεν είχαμε χρέος, δεν έπρεπε να το ξεπληρώνει, σας πει κάποιος. Γιατί όλα τα ρίχνετε μέσα στην πυρά και λέτε, άμα είχαμε χρέος, πώς λοιπόν λέμε ότι είμαστε η μόνη χώρα, εσείς το έχετε πει αυτό αφέλεια βέβαια, αλλά είμαστε η μόνη χώρα, πόσες φορές έχει δανειστεί, τα έχει πληρώσει μέχρι δεκάρας. Μέσα σε μια... Ναι, η διαφορά είναι ότι αυτό το χρέος σε μεγάλο βαθμό το είχαμε πληρώσει ήδη. Πώς το πληρώσαμε? Είναι το χρέος που δημιουργήθηκε την περίοδο Βενιζέλου, κυβέρνηση Βενιζέλου, όχι πιο παλιό. Τρικούπι Βενιζέλου. 1881 έως και τη χρεοκοπία του 1932. Ωραία. Αυτό είναι ένα προπολεμικό λοιπόν λέτε. Το 64. Το 64 λοιπόν αναγνωρίζουν ξανά το προπολεμικό χρέος σαν να μην είχαμε πληρώσει δεκάρα γι' αυτό. Πώς γίνεται αυτό? Διότι έτσι το γουστάρανε. Μισό λεπτό. Αυτό πρέπει να το καταλάβει ο Έλληνα. Τι πάει να πει έτσι το γουστάρανε? Δεν είχαμε χαρτιά ότι κάτι πληρώναμε. Προφανώς δεν το πληρώναμε όλο, υπήρχε. Έτσι. Όχι μόνο απλά έχουμε χαρτιά. Όποιος έχει στοιχειώδη γνώση της ιστορίας, μας είχαν επιβάλει καθεστώς κυδαιμονίας. Το Διεθνή Οικονομικό Έλεγχο. Ο Διεθνής Οικονομικός Έλεγχος, ο οποίος ήταν σχεδόν μέχρι τη δεκαετία του 50. Κάναν και ελληνοτουρκικό πόλεμο τότε. Ναι, βέβαια, για να μας τον επιβάλλουν. Λοιπόν, αυτός ο Διεθνής Οικονομικός Έλεγχος μπήκε για να πληρώσουμε το προπολεμικό χρέος. Ωραία, ερχόμαστε εμείς το 64 λοιπόν και λέμε ότι δεχόμαστε ότι δεν το πληρώνουμε. Ακριβώς. Ότι δεν το πληρώσαμε και θα ξεκινήσουμε ξανά να το πληρώσουμε. Απ' την αρχή. Όχι να κάνουμε μια σούμα, χρωστάμε 100 δραχμές. Έχουμε πληρώσει 80, περισσεύουν 20 μαζί με τους τόκους 30, δεν το κάναμε έτσι? Όχι. Τι, ξανά από την αρχή όλο το ποσό? Αποδεχτήκαμε πλήρως τις απαιτήσεις των ξένων δανειστών. Γιατί? Που ήταν γιατί έτσι συμφώνησε η κυβέρνηση συγκεκριμένη. Μάλιστα, η κυβέρνηση της ΕΡΕ, η κυβέρνηση Καραμαλή, δύο κυβερνήσεις της ΕΡΕ είχαν κάνει ανάλογη ρύθμιση, αλλά χαμηλότερου κόστους για το ελληνικό δημόσιο. Ωραία. Πώς πιέσανε πάρα πολλοί ξένοι δανειστές και ήρθαμε ο κύριος Μητσοτάκης, ο οποίος είναι πολύ large τύπος, και έκλεισε τη συμφωνία στη χειρότερη μορφή της, υιοθετώντας πλήρως τα αιτήματα των ξένων δανειστών. Ωραία. Έρχεται η δικτατορία, σας λέω εγώ. Μισό λεπτό. Για να σας μπλοκάρω τώρα, σας το πω ότι... Πριν τη δικτατορία. Ναι. Πριν τη δικτατορία. Το γιατί το κάνει. Πέρα από τις πιέσεις και γιατί είχαμε ένα εθελόδουλο πολιτικό σύστημα, αυτό είναι γνωστό, από το 1821 το έχουμε, από την πράξη υποταγής του Κολέτη συμβαίνει αυτό το πράγμα, αλλά υπήρχε και προσωπικό ίδιον όφελος. Αυτό δηλαδή, το λέτε εσείς, εγώ δεν όχι, είναι πολύ απλό. Στις εφημερίδες εποχής, 30% των ομολόγων που αναγνωρίστηκαν του προπολεμικού χρέους ήταν στα χέρια Ελλήνων. Θέλετε να μου πείτε δηλαδή, κύριε Καζάκη, ότι κάποιες μεγαλοοικογένειες του σήμερα φτιάχτηκαν με αυτή την πράξη του 1964? Ακριβώς, ναι. Γιατί εγώ αυτό έτσι... Συμπεριλαμβανομένο και το παλάτι.